δεσμεύσα τον κύριο Παπά ότι μόλις βγει αρχηγός, πρόεδρος ΣΥΡΙΖΑ, θα φορέσει γραβάτα. Είναι... Μου το υποσχέθηκα. Είναι τελικό, είναι τελικό, είναι τελικό. Α, αρχίσαν τα στοιχήματα δηλαδή. Όχι, δεν υπάρχει στοιχήμα. Είναι δέσμευση, είναι συμφωνία. Δέσμευση, είναι συμφωνία κυρίων. Εγώ με τις δημοσκοπήσεις έχω επιφυλάξει. Είπε ο Νίκος νωρίτερα. Γιατί, καλησπέρα, καταρχάς, καλώς ήρθατε και επίσημα. Γιατί το κάναμε προηγουμένως. Γιατί είχα μια συζήτηση. Το κάναμε ροντέο. Είπε και ο Νίκος νωρίτερα αυτό το ποσοστό που κάπως το είπε για 20 άτομα είναι. Το δείγμα που υπάρχει εκεί. Είναι μικρό. Δεν... Και γενικώς το πρόβλημα στις δημοσκοπήσεις είναι να εντοπίσουν ποιοι θα πάνε να ψηφίσουν. Δεν το ξέρουμε. Γι' αυτό και η ερώτηση αυτή έχει χαμηλό δείγμα. Τον κύριο Παπά τώρα. Πόσοι πιστεύετε ότι μπορεί να πάνε, δηλαδή όχι πόσους θέλετε. Ναι, ναι, όχι. Δηλαδή νομίζω, μέσα από τη διαδικασία, ναι. Κοιτάξτε, εδώ καταρχήν πρέπει να ομολογήσουμε συλλογικά ότι το μετανιώσαμε που καθυστερήσαμε να θεσμοθετήσουμε μια τέτοια διαδικασία για λόγους αντικειμενικούς και υποκειμενικούς. Δηλαδή, επειδή ήταν ο Αλέξης Τσίπρας αδιαφιλονίκητος, δεν υπήρχε κάποιος να πιέσει για να διεκδικήσει να, η βάση να αποφασίσει. Καθυστερήσαμε να θεσμοθετήσουμε αυτή τη διαδικασία, αλλά εγώ ζω αυτή τη στιγμή μια διαδικασία αναζωογόνησης. Κάποιοι δεν θέλουν όμως, κύριε Παπά. Είναι σαφές. Κάποιοι έχουν βγει, ας πούμε, ο κ. Σκουλέτης, τον άκουγα τις προάλλες, που έλεγε ότι κακός είναι τρύπα του καταστατικού αυτού και συμμετέχουν τα μέλη. Βεβαίως. Εντάξει. Απλά είναι θεμητό να εκφράζεται αυτή η άποψη. Εκφράστηκε στο συνέδριο. Όλη η τάση της ομπρέλας είχε αυτή την άποψη. Στο ερώτημα που θέσατε για τις δημοσκοπήσεις. Όχι, για το πόσοι. Θα σας πω. Ποια δυναμική Αυτό πήγα να πω. Ότι βλέπω μια θετική δυναμική η οποία θα προσεγγίσει ένα πολύ καλό νούμερο. Όταν λέω πολύ καλό νούμερο, για να μην νομίζετε ότι αποφεύγω, εννοώ κάτι που μπορεί να είναι στην κλάση της προηγούμενης συμμετοχής. 100.000? Ναι. Πάνω από 100.000? Νομίζω ότι μπορούμε. Δεν προκύπτει, κύριε Παπά, όμως, από το ενδιαφέρον στην κοινωνία. Αυτό σου λέει. Τι, νομίζω ότι μπορούμε. Προσέξτε, δεν κάναμε δυστυχώς όσα θα μπορούσαμε για να το κάνουμε πολιτικό. Ο πύχης όμως, δηλαδή βάζετε πύχη 100.000, αν είναι κάτω από 100.000. Δεν βάζει πύχη. Σου λέει ότι μπορούν να φτάσουν εκεί. Εντάξει, το καταλαβαίνω αυτό. Υπάρχουν ή υπήρχαν τουλάχιστον προϋποθέσεις να πάμε πάρα πολύ. Να την κάνω διαφορετικά την ερώτηση λοιπόν. Αν είναι λιγότερος ο κόσμος, θα είναι μια ήττα για όλους σας. Δηλαδή, πού είναι. Θα είναι μια πάρα πολύ κακή κίνηση για την Νέα Ηγεσία. Αν δεν έχουμε πεισμένο. Α, δεν έχετε συμμετοχή. Είναι λογικό και ανεξαρτήτως. Οι περισσότεροι λένε από αυτούς που ακούω και από το χώρο σας δηλαδή, ότι αν έχετε πολύ μεγάλη συμμετοχή, αυτό είναι υπέρ του κυρίου Κασελάκη, επειδή είναι το καινούριο πρόσωπο και έχει δημιουργηθεί αυτή η ιστορία στα social media. Θα είναι υπέρ όλων, κατά τη γνώμη μου. Δηλαδή θα είναι πάρα πολύ πιο δυνατό το κόμμα και δεν θα μπορεί οποιοδήποτε πολιτικός αντίπαλος να αμφισβητήσει το γεγονός ότι επανήλθαμε δυναμικά στο προσκήνιο. Μάλιστα. Ένα δεύτερο ερώτημα σε αυτό πάλι. Λέγεται, και το έχω ακούσει πολλές φορές και φαντάζομαι το έχετε ακούσει κι εσείς τώρα, μην κρυβόμαστε, ότι σε περίπτωση που εκλεγεί ο κύριος Κασελάκης, σε περίπτωση μια υπόθεση εργασία κάνουμε, είσαστε πέντε, εγώ δεν ξέρω ποιος θα είναι αρχηγός. Εάν εκλεγεί ο κύριος Κασελάκης, μου λένε ότι ο Νίκος ο Παπάς θα τον στηρίξει και θα είναι εκεί. Λοιπόν, ο Νίκος ο Παπάς είναι υποψήφιος. Άλλο λέω, δίνουμε τη μάχη και θα είμαστε στο δεύτερο γύρο. Ναι. Και από εκεί και πέρα κρίνονται οι ατζέντες ολονών. Έτσι δεν είναι? Άρα νομίζω ότι στο σημείο που βρισκόμαστε υπάρχουν πάρα πολλά κενά. Μάλιστα. Και ο Κασελάκης και η Εφη, λιγότερο ο Ευκλήδης, δεν έχουν κάνει καθαρές τις θέσεις τους για διάφορα πεδία. Ναι, αλήθεια. Αυτό είναι μία τώρα διάλογο. Έχουν αποφύγει συνεντεύξεις. Εσείς δεν το έχετε, δεν έχετε όχι, αποφύγει. Όχι, άλλο. Ερώτηση. Συμφωνείτε να μας βγάλετε τα δόντια, ας πούμε? Τι εννοείτε? Αυτό που είπε ο κύριος Κασελάκης, να μας ξεδοντιάσετε. Όχι, εμένα δεν είναι να ξεδοντιάσετε μέσα σε ηλικία. Ναι, μια χαρά είναι τα δόντια. Νομίζω ότι χρειάζονται τομές. Χρειάζονται τομές. Εγώ θα σας πω το άλλο τομές και άλλο ξεδοντιάζω. Θα σας πω. Ξέρετε ότι έχω υποστεί προσωπικά ανηλαίη πόλεμο. Από τα μίντια, ναι. Τον έχω αντιμετωπίσει με απόλυτη ψυχραιμία. Με καμία γκρίνια, με κανένα παράπονο. Ξέρω ότι όποιος είναι στην πολιτική και διεκδικεί ηγετικές θέσεις πρέπει να είναι έτοιμος για κάτι τέτοιο. Λέω επίσης ότι την κριτική εμείς που είμαστε σε πολιτικές θέσεις πρέπει να την επιδιώκουμε, να την καλωσορίζουμε, ακόμα και την κακοπροαίρετη και την ακραία. Για την καλοπροαίρετη. Να ολοκληρώσω όμως. Όχι, συγγνώμη, και την κακοπροαίρετη. Για την καλοπροαίρετη μιλάω. Τη συκοφαντία πρέπει να την σταματάμε εκεί που χρειάζεται. Τώρα, ξέρετε, έχουμε καμιά φορά και μια κεκτημένη ταχύτητα να μας στένε οι άλλοι για τα κακά. Έτσι. Είναι μια έχουμε κάνει αυτή, κύριε Παπά. Έχουμε, να σας πω, ας πούμε τώρα για το εκλογικό αποτέλεσμα, βεβαίως έπαιξε
έπαιξαν το ρόλο τους διάφορα κέντρα επικοινωνιακά, αλλά είχαμε εμείς δομικές αδυναμίες. Δομικές αδυναμίες. Εάν αυτό δεν το παραδεχτούμε και καταφύγουμε έτσι στην ευκολία να πούμε ότι μας πολέμησαν οι αντίπαλοι, ξέρω εγώ, τα συμφέροντα και πάθαμε αυτό που πάθαμε, δεν θα έχουμε πει την αλήθεια στον εαυτό μας, με την έννοια ότι τα συμφέροντα δεν μας αποθεώναν όταν πήραμε 35%. Όχι. Ούτε όταν γίνατε κυβέρνηση. Ακριβώς. Λοιπόν, άρα είναι η μισή πλευρά του φεγγαριού. Η άλλη μισή είναι ότι είχαμε δομικές αδυναμίες. Ας πούμε τώρα, παρακαλώ, έλεγα εγώ και έχω πει επανειλημμένα, δεν έχω ακούσει απάντηση. Η πρότασή μας για την απλή αναλογική ήταν υπονομευμένη από την άρνηση των άλλων κομμάτων. Ναι. Αυτή τη στιγμή η συνυποψήφια. Και από την εκτίμηση που κάνατε όμως. Η συνυποψήφια. Μπαρντών. Η συνυποψήφια. Εδώ, όχι. Και την εκτίμηση που κάνατε. Να ολοκληρώσω. Ναι, να ολοκληρώσετε, αλλά κάνατε μια εκτίμηση και να το κάνατε. Να ολοκληρώσω. Ναι. Το λάθος μας ήταν και πρέπει να το πούμε στο δημοκρατικό κόσμο ότι επιμέναμε για μια κυβερνητική λύση η οποία δεν ήταν εφικτή. Αυτό. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Θέλω λοιπόν, εγώ θα ήθελα μάλλον από τους συνυποψηφίους μια καθαρή θέση. Να επαναφέρουμε θέμα απλής αναλογικής. Εγώ λέω όχι. Δεν υπάρχουν οι συνθήκες αυτή τη στιγμή. Είναι το ιδανικό εκλογικό σύστημα. Μπορεί. Διασφαλίζει την ισοτιμία της ψήφου. Δεν υπάρχουν οι πολιτικές προϋποθέσεις. Και δεν θα κάτσουμε εμείς να πληρώνουμε την ανοριμότητα των συνθήκων και των άλλων κομμάτων. Μάλιστα. Την πληρώσαμε ακριβά την απλή αναλογική. Τελειώνουμε. Είμαστε μια μεγάλη παράταξη από την αριστερά μέχρι το κέντρο και θα διεκδικήσουμε την νίκη. Στον Αυτοκίνητο θα του κάνει τι ερωτήσει σου. Εσείς αυτή τη στιγμή θεωρείτε ότι έχετε μία λογική ότι πρέπει να κερδίσετε και το κέντρο. Mm-hmm. Κέντρο αριστερά εννοώ, όχι. Μα το κάναμε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Ναι. Το κάναμε. Όταν πήρατε μεγάλα νούμερα. Βεβαίως. Όταν δεν πήρατε, τους χάσατε. Ακριβώς. Άρα λοιπόν θέλετε να επανέλθετε mm-hmm. σε αυτό. Το ερώτημά μου είναι πολύ απλό. Κατά τη διάρκεια της τετραετίας που διανύσαμε, που ήσασταν αξιωματική αντιπολίτευση με τον κύριο Τσίπρα, ο οποίος mm-hmm. είναι ακόμα πρόεδρος. Ναι, ναι, ναι. Πρόεδρος θα σταματήσει να είναι την επόμενη της εκλογής του καινούργιου. Εσείς mm-hmm. που βρεθήκατε κοντά στον κύριο Τσίπρα, είσαστε mm-hmm. πάρα πολύ δίπλα του όλα τα χρόνια και εκ των στελεχών, αυτές οι δομικές αδυναμίες τις είχατε επισημάνει, τις ξέρατε ή το διαπιστώσατε από την ήττα. Κύριε Χατζή, γιατί έχει μια ιδιαίτερη σημασία να μας πείτε τι κάνατε εσείς λοιπόν, για να περιμένουμε τι θα κάνετε στη συνέχεια. Ναι, ναι, κύριε Χατζή, κύριε Παναγιωτόπουλε, έχουμε την εξής πολυτέλεια, τουλάχιστον εγώ, η Έφη και ο Ευκλήδης. Ήμασταν στα ηγετικά κλιμάκια του κόμματος 19-23. Και έχουμε θετεύσει και υπουργοί του Τσίπρα. Οπότε μπορούμε για τα λάθη μας να μιλάμε με μια άνεση. Και σου χρεώνουν κι αυτό, έτσι. Χωρίς να. Χωρίς. Εντάξει, άλλο λιγότερο λέω, άλλο περισσότερο. Για να ολοκληρώσω. Ο κόσμος που μας παρακολουθεί. Το ερώτημα που έκανα, παρακαλώ. Δεν με αφήνετε ποτέ όμως. Ναι, εγώ γίνεται. Γιατί αυτή την κρίνια την έχετε μόνιμα η αριστερή. Προσπαθώ να ολοκληρώσω μία πρόταση. Και με διακόπτετε στη μέση. Δεν πειράζει. Για να συνεχίσετε. Για να έχετε μετά το επιχείρημα ότι να λέτε ότι δεν απαντάει ο παπάς. Λοιπόν. Εδώ πέρα κάνουμε πάρα πολύ δομικά λάθη. Δηλαδή έπρεπε να κάνουμε εκλογή από τη βάση το 2019. Αυτό είχε επί της ουσίας προαναγγελθεί από τον Τσίπρα το βράδυ της 7ης Ιουλίου. Mm. Η δήλωσή του εκείνο το βράδυ, αν την ξαναδείτε στο YouTube, θα διαπιστώσετε ότι λέει το εξής. Ο Μητσοτάκης πήρε εντολή σχηματισμού κυβέρνησης και εμείς πήραμε εντολή μετασχηματισμού του κόμματος. Σωστά, ναι. Σε μια αριστερή προοδευτική ναι. παράταξη. Βεβαίως. Και αυτή την εντολή δεν την υλοποιήσαμε. Μάλιστα. Πάρα πολύ απλά. Τι είχαμε λοιπόν εμείς, κύριε Χατζή, και πρέπει να το πούμε ευθέως στο δημοκρατικό κόσμο, είχαμε δομές. Οι οποίες ήταν δομές αδράνειας. Δομές κλειστές. Είναι απρόσωπες αυτές οι δομές όμως. Δεν είναι απρόσωπες. Γιατί δεν λέτε τα ονόματα. Δεν είναι απρόσωπες. Γιατί κάποια στιγμή δεν υπάρχουν ονόματα και διευθύνσεις. Ποιοι δημιούργησαν αυτό το ανάγχωμα στις προσπάθειες του Αλέξη Τσίπρα. Νομίζω ότι όποιος παρακολουθεί από κοντά τα του ΣΥΡΙΖΑ ξέρει και έχει βγάλει τα συμπεράσματά του. Έπρεπε να έχουμε πάει σε εκλογή από τη βάση από το 2019. Ποιοι αρνήθηκαν τότε. Όσοι αρνούνταν και μέχρι το 2022. Ήταν η ομπρέλα, ήταν τα στελέχη της ομπρέλας, ποιοι ήταν. Εδώ δεν κομίζουμε κάτι καινούριο στη δημόσια συζήτηση. Ξέρετε όχι, ότι πήγαμε. Ο κόσμος, δεν ξέρω. Αυτοί που παρακολουθούν, όπως πολύ σωστά είπατε, κύριε τώρα, Παναγιώτοπουλε, μπορεί να ξέρουν. Αλλά οι πολίτες. Με κάνετε για να ρωτιέμαι ποιος από τους δύο είναι ο καλύτερος στις διακοπές. Μισό λεπτό. Αφήστε με 10 δευτερόλεπτα. Κατηγορία μένα. Λέω, με πιέζει και σωστά κάνει ο κύριος Παναγιώτοπουλος για να πω ονόματα. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα. Κάναμε ένα συνέδριο όπου ήταν δημόσια διατυπωμένες οι απόψεις. Αν έπρεπε να εκλεγεί από τη βάση ή όχι. Η ομπρέλα λοιπόν τότε είχε πει ότι δεν πρέπει να εκλέγεται από τη βάση. Είναι προφανές ότι
δεν στηρίζουν τη δική μου υποψηφιότητα αυτά τα στελέχη, όπως γνωρίζετε, επιμένουν πάρα πολύ σε αυτή την άποψη. Είναι θεμητό να εκλέγεται από το συνέδριο, να εκλέγεται από την Κεντρική Επιτροπή. Ναι. Εγώ θεωρώ λοιπόν, βλέποντας μάλιστα και με την πείρα αυτής της προεκλογικής περίοδου, δηλαδή της διαδικασίας διαδοχής, ότι είναι μια διαδικασία αναζωογόνησης. Και ξέρετε, θυμήθηκα το 2009. Που είχε πάρει ο Καραμαλής 33%, έχασε και έφυγε και για πρώτη φορά έκανε εκλογή η Νέα Δημοκρατία από τη βάση. Και αποδείχθηκε αυτό μια πολύ αναζωογονωτική διαδικασία. Γιατί τότε όποιος έπαιρνε 33% από τα μεγάλα κόμματα ήταν καταστροφή, έτσι, δεν ήταν. Τώρα είναι και κυβέρνηση. Μπράβο. Λοιπόν, άρα αυτό εδώ πρέπει να κάνουμε την αυτοκριτική μας. Είναι προφανές ότι υπάρχουν διαφορετικές προσεγγίσεις. Δεν είναι κρυφές. Έγινε ολόκληρο σαματάς, σας θυμίζω, στο συνεδριό μας, γιατί ήταν και ανοιχτές οι πόρτες και ανοιχτές οι κάμερες. Ολοκληρώστε με αυτό. Έτσι, δεν είναι. Τώρα το ερώτημα είναι το εξής. Mm-hmm. Για να πάμε στην επόμενη μέρα, αυτά γίνανε, συνέβησαν, και φαντάζομαι ότι σε ένα έκτακτο συνέδριο το οποίο προτίθεστε να κάνετε απαραίτητο. Στο ΣΥΡΙΖΑ, είναι απαραίτητο. Θα τα πείτε όλα αυτά και φαντάζομαι θα βγουν κάποια συμπεράσματα. Το ερώτημα το δικό μου για εσάς είναι το εξής. Τι κομίζετε, κύριε Παπά, τι είστε εσείς, γιατί πιστεύετε ότι μπορείτε να γίνετε πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ, τι θα αλλάξει δηλαδή, θα σας πω. Για να μας πείτε. Εδώ έχω παρακολουθήσει με πολύ μεγάλη ευρύθεια τις τοποθετήσεις των συνυποψηφίων. Και βλέπω ότι υπάρχουν διαφορετικές προσεγγίσεις σε ό,τι αφορά και την ταυτότητά μας, το ποιοι είμαστε και ποιο είναι το εύρος το πολιτικό στο οποίο εκτινόμαστε και κάποιες αποσιωπήσεις, δυστυχώς λέω εγώ, σε σχέση με τα προγραμματικά και κάποιες διαφορετικές προσεγγίσεις σε σχέση με τα οργανωτικά μας. Ξεκινάω από τα πολιτικά. Εγώ λέω ότι πρέπει να επαναβεβαιώσουμε την ταυτότητα της αριστερής δημοκρατικής παράταξης από την αριστερά ως το προοδευτικό κέντρο, μου λένε κάποιοι. Μα μήπως θες να το μετατοπίσεις στο κόμμα. Λέω, δεν πρόκειται περί μετατόπισης, πρόκειται περί επαναβεβαίωσης της ταυτότητας που μας έκανε η κυβέρνηση. Ανταπαντούν. Ναι, αλλά η κεντρώη μπορεί να είναι κομμάτι της δικής μας προσπάθειας. Λέω, πολλοί κεντρώοι ήταν άνθρωποι οι οποίοι στήριξαν τη δική μας κυβέρνηση και μάλιστα σε πολύ δύσκολες στιγμές, όπως το μακεδονικό, που παραλίγο να κλονιστούμε και να πέσουμε. Και επειδή ο Μιλόν έχει θητεύσει υπουργός και με τις ψήφους αυτών των ανθρώπων, θα ήταν άκομψο. Γίνεται όμως αυτό μόνο με μια διακήρυξη του Νίκου Παπά. Όχι, δεν είναι του Νίκου Παπά. Είναι η διακήρυξή μας, την οποία ψηφίσαμε ομόφωνα, δεν εφαρμόσαμε ομόθυμα, όπως αποδείχτηκε. Κατάλαβα. Ερώτηση εδώ, κρίση. Εγώ λοιπόν δεν λέω την ιδέα του Νίκου Παπά να πάμε από την αριστερά στο προοδευτικό κέντρο. Αυτή λέω τη στιγμή όμως υπομίζετε εσείς αυτή την απόφαση που λέτε. Εσείς τη βγάζετε. Μα και γι' αυτό καλείται και ο κόσμος να αποφασίσει. Ναι. Λέει, αλλά το θέμα είναι μόνο μια διακήρυξη, αυτό θέλω να πω. Δεν πρέπει να έχει ένα πολιτικό. Ναι, πολιτική. Δεν πρέπει να έχει όμως ένα πολιτικό περιεχόμενο ώστε να προσεγγιστούν τα κεντρέα. Ναι, δηλαδή επιχειρηματικότητα, οικονομία, ιδιωτικά πανεπιστήμια. Πάνω σε αυτό. Αυτό είναι το βασικό πολιτικό. Κύριε Παπά, πάνω σε αυτό, επειδή στην προηγούμενη συνέντευξη που μας παραχωρήσατε εδώ, μου είχατε πει ότι εύχεστε να ανοίξουν όλοι τα χαρτιά τους. Κάτι που δεν έχει συμβεί, μου είχατε. Δεν έπιασε η ευχή μου. Ναι, αυτό θέλω να σας ρωτήσω. Απάντησα είναι πάρα πολύ ευθέως. Το κατάλαβα. Είναι απόλυτα σχετικό με αυτό που λέει ο Νίκος. Δηλαδή, ποια είναι εκείνα τα σημεία που δεν έχουμε ακούσει. Μάλιστα, 18 του μήνα λοιπόν. Και ποια είναι αυτά που 18, δεν έχουμε ακούσει. 18 του μήνα λοιπόν υπάρχει συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν. Μάλιστα. Εγώ έχω πει από την πρώτη στιγμή, οποιαδήποτε συμφωνία του Μητσοτάκη, η οποία αποδομεί όσα καταφέραμε εμείς την περίοδο της διακυβέρνησής μας, δεν θα πάρει συνένεση. Ο κύριος Μητσοτάκης ονειρεύεται να πάρει συνένεση από εμάς για αυτά που μάλλον έχει συμφωνήσει στο παρασκήνιο και μας προετοιμάζει. Ναι, αλλά μας προετοιμάζει για κάτι. Βγήκε ο Γεραπετρίτης, ο οποίος δεν διεκδίκησε και δεν θα διεκδικήσει σταυρό ο άνθρωπος, και είπε ότι η κόκκινη γραμμή είναι τα 6 μίλια. Ότι η εθνική κυριαρχία είναι σχετική έννοια. Άρα, κόκκινη γραμμή του ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να είναι τα 12. Όχι, κόκκινη γραμμή είναι οι κατακτήσεις της εξωτερικής πολιτικής 15-19, που ήταν η καλύτερη περίοδος για τη διεθνή θέση της χώρας. Και μάλιστα δεν θα συμφωνήσουν πολύ μαζί. Δεν πειράζει, δεν πειράζει που δεν συμφωνούν, αλλά ελπίζω όχι από του συνυποψηφίους. Στο θέμα της κυριαρχίας, κύριε Παπά, ποιο είναι. Διότι αν υπάρχει από τους συνυποψηφίους κάποια κριτική ότι το 15-19 κάναμε, ξέρω εγώ, υπερπατριωτική πολιτική, θα ήθελα να την ακούσω. Δεν
νομίζω. Πείτε μου ένα άλλο θέμα. Αυτό είναι ένα θέμα που δεν έχουν εκφράσει άποψη. Αυτό όμως δεν είναι δευτερεύον. Όχι, να σας πω γιατί. Ξέρετε, εμένα με λυπεί το γεγονός ότι απασχολήσαμε τα μέσα ενημέρωση στις τελευταίες μέρες για το αν έπρεπε ο Κασελάκης να πάει στη Μακρόνησο ή όχι. Ρωτήθηκα κι εγώ δημοσίως. Δεν απάντησα. Όχι, δεν απάντησα. Δεν απάντησα σκοπίμως. Διότι θεωρώ ότι οι άνθρωποι οι οποίοι διεκδικούν την αρχηγία του κόμματος της αξιωματικής αντιπολίτευσης δεν δικαιούνται να καταναλώνουν τον διαθέσιμο χρόνο δημοσιότητας για τέτοιου τύπου θέματα τη στιγμή που είμαστε σε μια χώρα η οποία το βράδυ καίγεται και το πρωί πλημμυρίζει. Ο κ. Κασελάκης είναι ιός που θα μολύνει το σώμα της αριστεράς. Γιατί το ακούω αυτό. Δεν ξέρω τώρα. Έτσι το είπε ο κύριος Τριάντης. Το ακούω και από άλλους. Δεν θα το έλεγα ποτέ αυτό. Είναι ένας υποψήφιος όπως δικαιούται από το καταστατικό μας. Ήταν υποψήφιος στο ψηφοδέλτιο επικρατείας. Τα μέλη μας αποφασίζουν. Και... Μήπως πρέπει να αλλάξει το καταστατικό, Χριστός, να μην μπορεί κάποιος να είναι υποψήφιος. Να κάνουμε προς τα πίσω. Το άκουσα και αυτό. Ότι λέει έχει λάθος το καταστατικό γιατί επιτρέπει στους αληξιδοτιστές να έρχονται να είναι υποψήφιοι. Αυτό είναι μια άποψη με την οποία διαφωνώ και καλώ και τον κόσμο να κρίνει και ας τοποθετηθούν και συνυποψήφιοι. Είναι το καταστατικό πρέπει να είναι ανοιχτό. Το κόμμα πρέπει να είναι ανοιχτό. Τις κλειστές πόρτες τις πληρώσαμε. Είχαμε 2 εκατομμύρια ψήφους και 30.000 μέλη για μια δεκαετία. Αυτή είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο διάστημα και τουλάχιστον εκεί θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την αυτοκριτική μας. Και πείτε μου τώρα, εσείς, σε ό,τι, επειδή δεν τα έχουμε ακούσει αυτά, στο δημόσιο διάλογο, δυστυχώς, κύριε Παπά, αυτό το διάστημα, σωστά το είπατε, ασχοληθήκαμε περισσότερο με τον κύριο Κασελάκη και το επικοινωνιακό. Δεν φταίτε εσείς, όχι, εδώ θέλω να το κάνω καθαρό. Ειδικά σε αυτή την περίοδο, δεν ήταν ευθύνη των δημοσιογράφων. Όταν γίνεται μία επίσκεψη, γίνεται μία δήλωση η οποία απαντάει στην επίσκεψη και τροφοδοτεί στην κοινή γνώμη με αυτά. Αντί να χαμηλώσουν οι τόνοι, να βρεθούμε όλοι μαζί σε ένα τραπέζι, να ανοίξουμε τα χαρτιά μας, θα πείτε αυτό που παρατηρείτε. Ρεπορτάζ κάνετε. Ένα λεπτό τώρα. Έτσι. Εσείς, σε ό,τι αφορά τώρα τα θέματα παιδείας, εγώ θα θέσω το θέμα για το οποίο γίνεται πολλά χρόνια συζήτηση. Το άρθρο 16. Ναι. Πολλοί από εσάς και εσείς έχετε σπουδάσει στο εξωτερικό. Βεβαίως. Και έχετε πάρει πτυχία και μάλιστα υπερηφανεύεστε. Δεν είστε ψεύτης εσείς όμως. Όχι. Εντάξει. Απλά το λέω σαν εισαγωγή για την απάντηση. Γιατί δεν. Είπατε για το εξωτερικό, επειδή είναι δημόσια τα πανεπιστήμια εκεί που σπούδασα εγώ. Εγώ είπα στο εξωτερικό. Καραδημόσια έτσι. Εγώ δεν είπα ούτε ιδιωτικά. Είπα σε πανεπιστήμια στο εξωτερικό. Βεβαίως. Ο καθένας διάλεξε το πανεπιστήμιο που ήθελε να πάει και πήγε. Πήρατε και είστε και υπερήφανοι για τα πτυχία σας και για τις σπουδές σας και για τις γνώσεις σας. Εσείς σπουδάσατε στη Σκωτία, αν δεν κάνω λάθος. Και τα τρία πτυχία. Υπάρχουν και άλλοι που είναι σε μη κρατικά πανεπιστήμια στο ΣΥΡΙΖΑ. Ο κ. Ηλιόπουλος και άλλοι. Και άλλοι, ναι. Επειδή είναι στα Χάρβαρντ, στα αυτά κτλ. Γιατί έχετε κολλήσει με αυτό το θέμα και αντί. Ερώτηση. Ναι. Μήπως έπρεπε να μας πείτε, OK, να έρθουν τα ξένα πανεπιστήμια, αλλά εμείς θα αναβαθμίσουμε σε πέρτατο βαθμό την παιδεία. Ναι, αυτό είναι η δημόσια, δημόσια παιδεία. Είναι ένας επαρχιωτισμός κακού είδους, κατά τη γνώμη μου. Εγώ δηλαδή. Όχι, εσείς πρέπει να κομίζετε τις ερωτήσεις που υπάρχουν στη δημόσια σφαίρα. Και πολύ καλά κάνετε. Αλλά θεωρώ ότι ειδικά αυτή η ερώτηση είναι από το κοινό επαρχιωτισμού που έχει κυριαρχήσει. Που θεωρεί τα εγώ είμαι επαρχιώτης. Εγώ είμαι από την Πάτρα. Ναι, κακό εννοούμενο όμως. Επαρχιωτισμός είναι η Πάτρα. Είναι η καρδιά της Δυτικής Ελλάδας. Λοιπόν, παπά, η Κύπρος είναι επαρχιώτες. Όχι. Που έχει φέρει τα ιδιωτικά πανεπιστήμια και πηγαίνει κόσμος. Στην Πάφο, 2 πανεπιστήμια, 10.000 φοιτητές, υποδομές, χρήματα. Θα μπορούσαν και τα δημόσια πανεπιστήμια να βρουν τρόπους να είναι ελκυστικά για φοιτητές από το εξωτερικό. Να μας απαντήσει συνολικά σε αυτό. Γιατί είναι μεγάλο το θέμα. Έχει αποδειχθεί λοιπόν ότι η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή για αυτό που καίγεται είναι να κλείνει τμήματα πανεπιστημίων στην επαρχία και να ανοίγει έξι Αλεξάνδρα να παραμείνει το άρθρο 16. Έχει και να βάλουμε τα δυνατά μας για να αυξηθούν οι θέσεις στα δημόσια πανεπιστήμια. Μάλιστα, ναι. Και να βοηθήσουμε τα παιδιά μας να μείνουν Παπά, εδώ. Κύριε Παπά, βεβαίως, αλίμονο, αλλά το ερώτημά μου είναι πάρα πολύ απλό. Ναι. Εσείς στην αριστερά και όπως είπατε θέλετε και ανθρώπους και από το κέντρο, το προοδευτικό κέντρο κτλ. Ωραία. Θα μπορούσατε να συντάξετε ένα πρόγραμμα ισχυρής αναβάθμισης της δημόσιας παιδείας. Και αφήστε και τους άλλους να έρθουν. Τι πάνε να πει δηλαδή. Ποιοι να έρθουν. Τα ξένα πανεπιστήμια. Ναι, σιγά μην έρθουν. Πότε θα. Γιατί να βάλετε κριτήρια, κύριε Παπά. Βάλετε κριτήρια. Να μην έρθουν. Δεν πείτε, κοιτάτε, παιδιά, για να έρθει. Πρέπει να έχει αυτά. Αυτό θα το κάνω καθαρή τη θέση μου, λοιπόν. Όχι. Δεν θεωρώ λοιπόν ότι αυτό. Το φοβάστε να το πείτε. Καθόλου δεν φοβάμαι. Ναι. Καθόλου δεν φοβάμαι και ξέρετε ότι είμαι και από τους ανθρώπους που δεν μασαν τα λόγια. Το ξέρω. Γι' αυτό και σα ρωτάω. Η καθαρή μου θέση λοιπόν είναι ότι δεν πρέπει να αλλάξει το άρθρο 16. Υπάρχει χώρος. Υπάρχει πρόβλεψη πάντως.
Για μη... Όχι, αυτό είναι νομίζω ένα σλάλομ συνταγματική ερμηνεία. Ας μην πάμε εκεί. Να πάμε στη βασική θέση, Νίκο. Η βασική θέση λοιπόν είναι, όχι. Είναι ότι να μην αλλάξει το ρόλο. Θα πάω σε διαφημίσεις, έχω κι άλλα. Αν θέλει, παρακαλώ. Έχω κι άλλα. Θα πούμε και για τη μεσαία τάξη και για τα εθνικά. Έχω πολλά εδώ, μου έχουν στείλει εδώ 30. Με παίρνουν τηλέφωνα διάφοροι γνωστοί και φίλοι. Ένας με κατηγορεί ότι δεν σας ξεδοντιάζω, ενώ εσείς δεν θα με ξεδοντιάσετε και τα αρέσει. Εγώ. Λοιπόν, θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε τον κύριο Παπά, διότι έχουμε πολλά να ρωτήσω. Έχω για την υγεία να ρωτήσω ερωτήσεις. Έχει ο Νίκος δικές του ερωτήσεις. Θα σας διακόπτουμε και να μην γκρινιάζετε. Ναι, αλλά να έχετε αυτό το ελάττωμα. Ένα λεπτό. Έχετε αυτό το ελάττωμα. Ναι, όχι εσείς, όχι προσωπικά. Να μου αναγνωρίσετε ότι εγώ δεν απεραντολογώ. Όχι. Εγώ πηγαίνω στο επιχείρημα και το συμπέρασμα. Αλήθεια είναι αυτό. Σας βοηθάμε εμείς με τις ερωτήσεις και τις διακόπτες. Δεν με βοηθάτε με τις διακόπτες. Για επέκταση της σκέψης. Σας δίνουμε τροφή για σκέψη δωρεάν, κύριε Παπά. Διαφημίσεις. Λοιπόν, συνέχεια με τον κύριο Παπά, να πάμε. Είναι πολλά τα θέματα. Μου επιτρέπετε, κύριε. Όχι, κύριε, προς το παρόν. Σας παρακαλώ, έχω πολλά μηνύματα. Η συνήθειά σας να διακόψω. Να ξεκινήσετε να διακόψω την χώρα στον άλλο. Να σας διακόψω, κύριε Χατζή. Είχα πει μία φορά στο Λοβέρδο, ήμουνα στο Σκάι τότε, είναι το βράδυ των εκλογών. Και έχει βγει ο ΣΥΡΙΖΑ το 2015. Και κάτι λέω εγώ, κάτι λέει αυτό, τον διακόπτω εγώ, αρχίζω να λέω. Και πάει να με διακόψει τη διακοπή που το... και του λέω: Κοιτάξτε, μην το ξανακάνετε αυτό. Όταν σας διακόπτω, δεν με διακόπτετε. Βάιραλ. Η ατάκα. Όχι, να σας διακόψω, κύριε Χατζή. Γιατί παίρνω πάρα πολλά μηνύματα, επειδή θα πάτε σε άλλα θέματα, για το θέμα της παιδείας. Πόσο ενδιαφέρει τον κόσμο και το άνοιγμα που θέλετε να κάνετε. Από ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι στην αριστερά. Έτσι, αλλά σας ακούνε με ενδιαφέρον. Και ρωτάνε λοιπόν. Γιατί ένα παιδί που γράφει, ας πούμε, 5 στις πανελλαδικές μπορεί να πάει σε ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο στο εξωτερικό και να γίνει ένας γιατρός, να πάρει το πτυχίο του να γίνει μηχανικός. Και ενώ εμείς εδώ έχουμε αυτό το σύστημα των πανελλαδικών εξετάσεων, όπου ουσιαστικά διαλέγουμε ποιοι θα πάνε να σπουδάσουν με ένα σύστημα το οποίο είναι, αν θέλετε, και παραπαιδείας, με φροντιστήρια κτλ. Κτλ. Εσείς θα προτείνατε την κατάργηση των πανελλαδικών εξετάσεων και τα πανεπιστήμια, αφού θέλετε την ενίσχυση των δημόσιων πανεπιστημίων, να επιλέγουν τους φοιτητές τους? Πάμε. Λοιπόν, καταρχήν θα υπάρχουν πάντα σχολές οι οποίες είναι πολύ ανταγωνιστικές και θα είναι δύσκολες εξετάσεις για να μπουν. Δεν θα πει κανένα στα παιδιά ότι για να μπει στην ιατρική μπορεί να μπει περπατώντας. Έτσι. Καλά, και στο εξωτερικό αυτό, έτσι είναι. Αυτό πρέπει να λέμε στα παιδιά. Ούτε και αυτό λέω, ούτε και στα παιδιά μου κι εγώ, ότι αν κάποιος σας πει ότι μπορείτε να καταφέρετε κάτι στη ζωή χωρίς να κοπιάσετε, σας έχει πει ψέματα. Τώρα, εμείς τι είχαμε κάνει, είχαμε αυξήσει τις θέσεις στα δημόσια πανεπιστήμια. Και υπήρχαν θέσεις σχεδόν για όλους τους αποφύτους. Αυτή πρέπει να είναι η κατεύθυνση και απαντάει και στο ερώτημα το οποίο διατυπώθηκε. Δηλαδή, τα παιδιά που τελειώνουν το Λύκειο να μπορούν να βρουν μια θέση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Να παραγίνουν τώρα. Να πάνε στο, στα ΤΕΙΑ Λυγεία. Γιατί, που πάνε στα ΙΕΚ Χατζής, στην Πατησίων. Αν δεν έχετε, εντάξει, άμα δεν έχετε. Μην μπερδευόσαστε. Λοιπόν, πάμε τώρα λιγάκι και στο θέμα το εσωκομματικό και θα πάω και στα θέματα της υγείας που θέλω να σας ρωτήσω κάτι συγκεκριμένο. Εάν υποθέσουμε ότι ο κύριος Κασελάκης αύριο το πρωί με απόφαση εργασιών γίνεται αρχηγός του κόμματός σας, υπάρχει περίπτωση διάσπασης του κόμματος? Δεν θα το συνδέσω με κανένα εκλογικό ενδεχόμενο. Θα σας πω όμως ότι πρέπει να σταματήσουν αυτή τη στιγμή οι δηλώσεις οι οποίες εφάπτονται αυτού του ενδεχόμενου. Δεν καταλαβαίνω ειλικρινώς την ελαφρότητα με την οποία κομίζεται αυτό το ενδεχόμενο στο δημόσιο διάλογο. Εγώ? Όχι εσείς. Αυτοί που τα λένε, ναι. Ναι, αυτός που το είπε, ότι δεν πειράζει και να γίνει μια διάσπαση. Ναι. Νομίζω ότι είναι μια πολύ λανθασμένη δήλωση. Ποιος το είπε αυτό, κάποιος το είπε αυτό. Ναι, το είπε, αυτός που το είπε. Ποιος το είπε. Ήταν λάθος και δεν έπρεπε να το πει. Ποιος το είπε, ρε παιδιά, αυτό? Για το θέμα της διάσπασης. Ναι. Ποιος το είπε, κύριε Παπά? Όποιος το είπε. Όποιος το είπε τώρα. Τι όποιος το είπε τώρα? Κάποιος το είπε. Για να το λέτε, κάποιος το είπε. Να μην τον πούμε, δηλαδή. Να τον πείτε. Ποιος είναι? Να τον πείτε τώρα. Βρες τον Νίκο, ποιος το είπε. Λοιπόν, άρα πρέπει να σταματήσει αυτό. Πρέπει να σταματήσουν οι απειλές του τύπου θα βγω και θα διαγράψω. Ή αν βγει ο τάδε θα γίνει διάσπαση. Και αυτά, ξέρετε, είναι. Πάμε στην προηγούμενη κουβέντα. Διότι είναι απότοκα της μη πολιτικοποίησης της συζήτησης πριν από τις εκλογές. Όταν δεν καθόμαστε να συζητήσουμε για τα μεγάλα ζητήματα της χώρας μεταξύ μας.
περισσεύει πάρα πολύ χρόνο για τα δευτερεύοντα. Καταλάβατε, και αρχίζουμε και λέμε. Για να... Πήγε ή δεν πήγε ο Κασελάκης στην. Όχι, δεν ρωτήσω αυτό. Θα ρωτήσω το εξής. Θεωρείτε ότι η παρουσία του συγκεκριμένου υποψηφίου είναι μια παρουσία η οποία συνδέεται με τη μεταπολιτική αντίληψη των πραγμάτων? Δεν ξέρω τι εννοεί αυτό που το λέει και άκουσα και ότι. Πολλοί το λένε στο ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Εντάξει. Έχει κενά. Εγώ του κάνω κριτική, του ασκώ κριτική. Θεωρώ ότι υπάρχουν πεδία πολιτική τα οποία δεν έχει προσδιορίσει τη θέση του ο Στέφανος Κασελάκης. Μπορεί να είναι κομμάτι τη τακτική του. Και για άλλου το λέτε αυτό. Μπορεί... Δεν το λέτε μόνο για τον Κασελάκη. Ακριβώς, ναι. Εντάξει, ναι. Αλλά είναι πολιτική κριτική. Αλλά θα αποφύγω απαξιωτικού χαρακτηρισμού για οποιονδήποτε. Δηλαδή, ο ένας να λέει εσύ είσαι μεταπολιτική, ο άλλος να ανταπαντά ότι εσύ είσαι η αρχαία σκουριά της πολιτικής, γιατί είσαι, ας πούμε, του κόμματος του παλιού και της γραφειοκρατίας. Δεν γίνεται έτσι. Πάντως, νομίζω πρέπει να βάλουμε κάτω. Έγραψε μια σειρά από σχόλια και άρθρα ο Νίκος Καρανίκας στο Facebook. Δεν θα τα σχολιάσω. Όχι, δεν θέλω να τα σχολιάσετε. Δεν σας ζήτησα να τα σχολιάσετε. Ο οποίος μιλάει για το τέμπ της αριστεράς, για ανθρώπους οι οποίοι. Όχι χαρακτηρισμούς. Δηλαδή, ναι. Βλέπετε τώρα ότι έχουμε πέσει πραγματικά. Μα αυτά τα λένε οι δικοί σας. Εγώ δεν τα χρησιμοποιώ δικά σας. Έχουμε πέσει, ναι. Έχουμε πέσει δυστυχώς, ας πούμε, στη δυσκολία να σχολιάζουμε αυτού του επίπεδου το διάλογο. Φανταστείτε λοιπόν σε αυτό το τραπέζι να είχατε τους 5 συνυποψηφίους και να κάναμε ένα κύκλο συζήτηση για την εξωτερική πολιτική. Θα κάμπτονταν. Δεν το κατάλαβα ποτέ όμως, κύριε Παπά. Υπό την έννοια ότι ζητούσατε debate με τον κύριο Μητσοτάκη σε όλη την προεκλογική διαδικασία, όλα τα στελέχη. Και τώρα που είναι μια κρίσιμη εκλογική διαδικασία, δεν καταφέρατε να συμφωνήσετε να κάνετε ένα debate. Θα το κάνετε debate. Θα έπρεπε να έχουμε συμφωνήσει. Θα έπρεπε να έχουμε συμφωνήσει. Το θέλατε. Νομίζω ότι στήχησε στην εικόνα μας. Και σας εξήγησα. Δεν είναι. Είναι αποκαρδιωτικό να έχουμε 5 ανθρώπους οι οποίοι διεκδικούν τη θέση του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης στην ελληνική δημοκρατία και το επίπεδο της συζήτησης να αφορά τη μία αν είπε κάποιος κάτι στο διαδίκτυο, την άλλη αν έπρεπε να γίνει μία περιοδία. Εσείς το είχατε προτείνει πάντοτε. Το που είπε προηγουμένως δεν έπρεπε να ελεγχθεί η κυρία Γεροβασίλη το είπε. Και ο κύριος Αποστολάκης το έχει πει. Η Γεροβασίλη αναφέρονταν στο 2015. Ναι. Mm-hmm. Ο κύριος Αποστολάκης. Νομίζω ότι ήταν μία λανθασμένη δήλωση. Τον Άπαρχο πώς τον είδατε με την κόκκινη στολή? Δεν θα κάνω κανένα σχόλιο. Όχι. Πώς τον είδατε ότι πήγε με τον κύριο Κασελάκη? Είναι μια ελεύθερη επιλογή, εντάξει. Αλίμονο. Έχει κάνει την επιλογή του άνθρωπος, είναι βουλευτής του κόμματος, δικαιούται. Για να μην πω οφείλει, να επιλέξει και να πει δημοσίως ποιον θα ψηφίσει στην κάλπη. Άρα το ενδεχόμενο διάσπασης υπάρχει, δεν το συζητάτε εσείς. Εγώ υπηρετώ. Αλλά... Δεν το συζητάτε, καλά λέει. Αλλά υπάρχει ή δεν υπάρχει, αυτό είναι το δεν θέμα. Δεν θα υπάρξει εάν ενισχυθούν φωνές οι οποίες de facto υπηρετούν την προοπτική του μετασχηματισμού και της επανένωσης της ενότητας με τις λαϊκές προσδοκίες. Γιατί το βλέπετε αυτό? Το βλέπω βεβαίως. Σε όλους. Λέω ότι πρέπει να πέσουν οι τόνοι, ναι, και να μην λέει ούτε μία πλευρά, ούτε η άλλη, ούτε η τρίτη, ότι αν βγει ο τάδε φεύγω, αν βγει η τάδε φεύγω. Όμως κύριε Παπά, έγινε ένα σοβαρό περιστατικό το βράδυ των εκλογών στην Κουμουνδούρου, όπου πρωταγωνίστηκε ο κ. Τζανακόπουλος με τον κύριο Ρήγα. Έγινε καταγγελία του κυρίου Ρήγα, αλλά ξεχάστηκε το θέμα. Καλά, έχουμε διαδικασίες. Δεν θα έπρεπε να επιληθούν εκείνη την ώρα να καταδικαστεί το συγκεκριμένο δίκαιο. Αλλά εντάξει, τώρα αρμοδίως, είναι ένα θα αυτά είναι αρμοδίως. Δεν είναι τώρα. Δεν μπορώ εγώ τώρα να τα σχολιάσω. Υπάρχουν. Εγώ δεν ήμουν παρόν, ούτε ξέρω τι έγινε, αλλά και να έγινε, ότι και να έγινε, θα μπορούσε με μία συγγνώμη και ένα διάλογο να λυθούν αυτά. Δεν νομίζω ότι. Για να κάνω κάποιο σχολείο. Για κάνετε. Δεν θα κάνω. Γιατί φοβάστε? Εγώ. Ναι. Θέλετε να με κοιτάξετε στα μάτια, καλά. Στα μάτια σας κοιτάξτε. Ναι. Εντάξει, καταλαβαίνω τη θέση σας. Υπάρχει μια ένταση πάντως. Γιατί εγώ ακούω και το ανέφερα το συγκεκριμένο περιστατικό. Γιατί στελέχη που προέρχονταν από το ΠΑΣΟΚ και ήρθαν και ενίσχυσαν το ΣΥΡΙΖΑ, κάποιοι μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ τα θεωρούσαν ως μοιάσματα. Λοιπόν. Και μάλιστα θα ήθελα να μου πείτε, ναι, και τη στάση, να μου χαρακτηρίσετε και να μου την εκτιμήσετε. Τη στάση του κ. Σπίρτζη. Ένα πρωτοκλασάτο τέλεχο. Ναι, φίλο σα. Ναι, ναι. Ένα υπουργό που είχε και φίλος ρόλο του μέσα. Πάρα πολύ φίλο. Πολύ φίλο. Αδελφικό φίλο, θεωρώ ότι κάνει τεράστιο λάθος αυτή τη στιγμή. Ναι. Ναι. Που είπε ότι δεν θα έρθει να ψηφίσει κτλ. Αυτό το κλείνουμε. Ναι, από εκεί και πέρα. Εγώ θέλω να σα παραπέμψω στην ομιλία που έκανα στην Κεντρική Επιτροπή όταν έθεσα την υποψηφιότητά μου. Είπα ότι υπηρετώ αυτό το κόμμα από τότε που άρχισα να καταλαβαίνω πολιτική, από τα 15 μου, 16-17 μου χρόνια. Και δεν αισθάνομαι περισσότερο ΣΥΡΙΖΑ από κανέναν ο οποίος στρατεύτηκε σε αυτήν την υπόθεση τα τελευταία χρόνια. Αυτή είναι η θέση μου.
Επιθυμώ να ζήσω και να παλέψω σε ένα κόμμα μέσα το οποίο δεν έχει ιδιοκτήτες και ενοικιαστές, έχει ισότιμους συναγωνιστές. Αυτό που έγινε. Και αυτό μπορούμε να το πετύχουμε. Είπατε για την Πατριωτική Αριστερά που σας παρατήρησε ο κ. Βούτσης. Όχι, τίποτα. Πώς όχι, δεν τίποτα. Έγινε, δεν έγινε. Τώρα είμαστε, τα λέτε ή δεν τα λέτε τώρα. Σας είπε ότι την Λεσμίκο. Πολλά γράφονται. Πολλά γράφονται. Όχι, δεν τα βγάζω από την κοινότητα του δημοσιογράφου. Θα σας πω για την ιστορία μου. Εντάξει, όχι, δεν λέω για την ιστορία σας. Γι' αυτό που σας είπε ο κ. Βούτσης. Η ιστορία μου, λοιπόν, εδώ επανέρχομαι και θα μιλήσω πολιτικά. Πολιτικά. Πολιτικό μα είναι... πολιτικά σας το πω, κύριο Βούτσης, δεν πολιτικά, σας το πω. Λοιπόν, εγώ λέω ότι οι συνυποψήφοι μου δεν έχουν κάνει καθαρή τη θέση τους για αυτό το μείζον εθνικό ζήτημα. Και είναι ατυχές για τη χώρα. Διότι ένας εκ των πέντε θα είναι αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης σε λίγες μέρες. Έτσι δεν είναι. Είτε τώρα, είτε την ερχόμενη κυρία. Ακριβώς. Λοιπόν, επειδή στις 18. Πάντως βλέπετε λοιπόν, δεύτερο γύρο, έτσι δεν είναι. Αυτό είναι απολύτως βέβαιο. Ναι. Ο κύριος Μητσοτάκης έχει συνάντηση με τον Ερντογάν στις 18. Το είπατε αυτό. Μπράβο. Το είπα, αλλά δεν έχουμε κάνει εμείς την απαραίτητη συζήτηση. Δεν έχω ακούσει. Έτσι. Λοιπόν, δεν έχω ακούσει. Δεν για έχω. Να έχουμε καθαρές τις θέσεις. Για να ρωτήσω τώρα για το θέμα της υγείας που θέλω να ρωτήσω, γιατί εμείς και στο ραδιόφωνο στον 989. Που είμαστε και εγώ και ο Νίκος, έχουμε κάνει έναν αγώνα, μεγάλο αγώνα, τα τελευταία χρόνια και από την πανδημία δηλαδή, με την παρούσα κυβέρνηση, για τα βαρέα και αρθυγινά στους νοσηλευτές και στις νοσηλεύτριες. Όπου ούτε εσείς το κάνατε, ούτε η Νέα Δημοκρατία το έκανε. Τους αφήσατε παρά το γεγονός ότι στον ιδιωτικό τομέα ο κύριος Λοβέρδος, γιατί ανήκει ο ιδιωτικός τομέας στο Υπουργείο Εργασίας, τους τα είχε δώσει τα βαρέα και αρθυγινά. Και έχουμε δύο ταχύτητες. Τα δημόσια νοσοκομεία που τόσο πολύ και εσείς κόπτεστε και καλά κάνετε. Και εγώ σε δημόσιο νοσοκομείο πηγαίνω, στο Λαϊκό. Ούτε η Νέα Δημοκρατία που τους χειροκροτεί και τους πετάει γαρίφα, αλλά δεν το δώσατε αυτό το. Δεν ικανοποιήσατε. Εννοείται την περίοδο 15-19, εννοείται. Ναι, δεν το δώσατε ούτε εσείς ούτε άλλοι. Περίοδος 15-19 είναι μέχρι τα μέσα του 18 σε συνθήκες μνημονίου. Όπως το 18, λοιπόν. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε. Μόλις βγήκαμε, μόλις βγήκαμε από τα μνημόνια, θα έπρεπε να κάνουμε και αυτά τα πράγματα. Όχι, μόνο για το συγκεκριμένο. Είχανε μαξιλάρι όμως. Είχανε λεφτά. 37 δισεκατομμύρια κατσακαλώτος. Δισεκατομμύρια. 37 δισεκατομμύρια κατσακαλώτος, τα βάλε στο σιρτάρι και δεν τα έβινε. Λες και δεν μπορούσε να κρατήσει 20% στα 17. Του κυρίου Τσαγαλώτου. Όχι, γιατί δεν κάνω λάθος, κύριε. Κατά το Σύνταγμα, η ευθύνη είναι συλλογική στα Υπουργικά Συμβούλια. Δεν είναι μόνο Τσαγαλώτου. Αλλά με συγχωρείτε, κύριε Παπά, μπορούσε να κρατήσει τα 20, τα 17 και τα υπόλοιπα να τα δώσει και να τα δώσει στους ανθρώπους. Με δύο τρόπους πάντα. Δεν το κάνατε αυτό. Με δύο τρόπους και το πληρώσαμε που δεν το κάναμε. Εγώ δεν μασάω τα λόγια μου. Λοιπόν, λέω λοιπόν με δύο τρόπους. Άρα έπρεπε τότε να δώσετε λεφτά από αυτά τα 37. Με το που ολοκληρώσαμε τις μνημονιακές υποχρεώσεις, θα έπρεπε είτε με έναν τρόπο ο οποίος θα προκαλούσε κάποιες στριβές με τους Ευρωπαίους de facto, δηλαδή είτε με απευθείας δαπάνες, είτε μέσω της ενίσχυσης της αναπτυξιακής τράπεζας. Υπήρχαν λοιπόν αυτοί οι δύο τρόποι. Αλίμονό μας αν τώρα φτάνουμε εμείς να λέμε ότι αυτό δεν γίνεται. Διότι έχει υπάρξει η πρώτη περίοδος Μητσοτάκη 19-23, στην οποία γίνανε πολλά πράγματα, μεταξύ των οποίων και οι επιστρεπτές προκαταβολές. Ναι, ναι, ναι. Έτσι, δηλαδή, τι έγινε, έκανε το κράτος το δανειστή της τελευταίας καταφυγής. Ναι, ναι. Το κράτος έγινε τράπεζα, δηλαδή, επί της ουσίας. Λοιπόν, άρα γίνονταν πράγματα. Βέβαια, ολοκληρώθηκε. Δεν τα κάναμε. Ολοκληρώθηκε το 2015-19. Πήραμε 32%. Πληρώσαμε δηλαδή και τα σωστά και τα λάθη μας με ένα πολύ καλό ποσοστό. Όλοι νομίζω. Ήταν λίγο το 32%. Ήταν πάρα πολύ καλό. Υψηλό ποσοστό. Ήταν υψηλό ποσοστό. Αν θυμόμαστε, είσαστε μια πάρα πολύ ισχυρή αξιωματική αντιπολίτευση. Ακριβώς. Άρα από το 19 και μετά κοντοσταθήκαμε και αρχίσαμε να αγκομαχάμε για δικούς μας λόγους. Έφθινε η αντιπολίτευση. Έφθινε. Δηλαδή με αυτά τα ζητήματα. Ας πω τώρα, επειδή εγώ δεν μασάω τα λόγια μου. Ναι. Λοιπόν, το 19, λοιπόν, το 19 λοιπόν, τι δεν κάναμε. Δεν ξεκινήσαμε αμέσως να υλοποιήσουμε τη δέσμευση στη Τσίπρα. Μετασχηματισμός. Δεν βγάλαμε ηγεσία από τη βάση. Κύριε Παπά, όμως. Πάμε. Ποιος θέλει. Πάμε, λέω. Δεν το κάνατε. Τώρα καλά, εντάξει, ποιος φταίει, δεν το κάνανε. Αυτοί φταίνε, ποιος φταίει εγώ. Φταίμε, άρα γιατί να το κάνετε τώρα. Και εμείς που το θέλαμε και δεν βάλαμε τις φωνές για να γίνει και ναι. Βεβαίως όσο άρα γιατί θα γίνει τώρα, γιατί, Παπά, γιατί θα συγκρουστείτε εσείς, γιατί αν σας ψηφίσει. Δεν θα, γίνει, θα συγκρουστείτε δεν για αυτό θα το θέμα. Δεν γίνει καμία απολύτως σύγκρουση. Διότι αν εγώ είμαι πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ μετά από αυτή την εκλογή, η απόφαση περνάει στα μέλη, τελεία.
Τι αποφασίζει ο Περνάει στα μέλη. Αυτό που σου λέει. Αυτό που σας λέω. Δηλαδή θα αποφασίζουν τα μέλη του κόμματος. Θα αποφασίζουν τα μέλη του κόμματος. Για ας πούμε, στο μείζον θέμα της εξωτερικής πολιτικής, το οποίο θα ξεδιπλωθεί τώρα. Μπορεί να γίνει. Το παιδεία, το υγεία, ναι. Θεματικά, δημοψηφίσματα. Θα εκλεγούν οι νομαρχιακές μας επιτροπές. Θα συγκροτούνται τα ψηφοδέλτια. Θα σχηματίζονται. Δεσμεύεστε γι' αυτό που λέτε. Απολύτως. Είναι και η μόνη λύση για να υπεργούμε και τις κακοδαιμονίες των τάσεων, ξέρετε. Διότι οι τάσεις ανακτούν ρόλο και τον βελτιώνουν και τον αυξάνουν όταν δεν αποφασίζουν τα μέλη. Όταν αποφασίζουν τα μέλη και οι όποιες πικρίες ακριβώς, τελειώνει και η συζήτηση. Διότι σχηματίζεις, ας πούμε, ψηφοδέλτια βουλευτικά. Δεν σταματάει, δεν πρόκειται να σταματήσει ποτέ η διχογνωμία για το αν έπρεπε να είναι ο Παναγιωτόπουλος ή ο παπάς στο ψηφοδέλτιο. Ναι, σωστό. Όταν υπάρχει όμως ο τελικός κριτής, που είναι το σώμα των μελών. Που με την καθολική του συμμετοχή αποφασίζει. Έχει ένα ενδιαφέρον αυτό που λέτε. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Που ήρθατε απόψε. Μια μέρα δύσκολη, γιατί καταλαβαίνω ότι οι εκλογές είναι την Κυριακή. Εμείς θέλω να πω ότι τους έχουμε καλέσει όλους να έρθουν. Κάποιοι έχουν πολλές δουλειές, κάποιοι άλλοι έχουν λιγότερες, αλλά έχουν άλλες ασχολίες. Εμείς τους καλέσαμε όλους. Και ο Τζουμάκας ήρθε, εσείς ήρθατε. Ο κύριος, πώς λέγεται αυτό. Είμαι ο Λεύτερο. Για τον κύριο Τσακαλώτο. Τον καλέσαμε. Δεν απάντησε ποτέ. Η κυρία Αχτσιόγλου, που πολύ ευγενικά μας είπαν οι συνεργάτες της ότι έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις. Ο κύριος Κασελάκης δεν απαντάει στο τηλέφωνο, παρότι από αυτή την εκπομπή αναδείχθηκε. Ναι, εδώ είχε τσακωθεί με τον κύριο της Ελληνικής Λύσης, τον κύριο Σαράκη, νομίζω. Έτσι. Εδώ έγινε εδώ το πάρτι το μεγάλο. Και εκεί πραγματικά ήταν πολύ καλό η συνέντευξη. Ανεξάρτητα. Ποια άποψη υποστηρίζεις, δεν όχι, λέω. Όχι, είμαστε ανταγωνιστικές υποψηφιότητες. Ναι. Έναν θα διαλέξει από τους πέντε το κάθε μέλος του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, ήτανε αλλά σε αυτή την περίπτωση νομίζω ότι ήτανε απάντησε όπως πρέπει να απαντάει ένας αριστερός. Ανταπεξήλθε, ναι, πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, να σας ευχηθούμε καλή προσωπική επιτυχία. Να είστε καλά. Και βεβαίως από Δευτέρα τα νεότερα. Έτσι. Ελπίζω. Ανεξάρτητα αν και να μας τιμήσετε αν κερδίσετε. Έτσι κι αλλιώς. Εγώ έτσι δεν κρύβω. Αλλά και αν χάσετε. Θα κερδίσουμε. Ωραία. Λοιπόν, να περάσετε ένα ευχάριστο Σαββατοκύριακο.